το τηλέφωνο σου, από και εσύ δεν με ενόχλησε, δεν ήθελα να σε ενοχλήσω. Γιατί Τι κάνεις, τι είναι αυτό. Καταγράφεις τις στιγμές. Κάμερα, Σε κάνει famous. Για πες. τι μου το όλο κουμπλέ να ετοιμάζω, μια φίλε. Εντάξει, τα βάλεις όλα. Εντάξει, δεν είμαι. Κομπλετάνι. Και όταν πας στην καρδιά της μου λέει πέθανες, μου λέει εδώ ο κουριερός. Σταμάτα βρε μαλάκα, εγώ δεν ήρθαμε. Και όταν πας Όλο το βίντεο εσύ θες ρε ζωή. Εσύ και ο Σόντος Άστερ. Σας παίζω γάμπα καλή, προπονημένη. Τζορτζ, τι λένε. Σούπερ, προχωράμε δυναμικά. 300 μέτρα κάνω. Τελειώνουμε ζωή. Γιατί γλιστράει το μονοπατάκι. Για πάμε τα νιάτα, για να βλέπουμε τα νιάτα να είναι... Καλημέρα, καλημέρα. Φίλε μου, μπράβο σου. Χαίρομαι. Έλα, πάμε δυνατά. Όλα μου. Καλά εσύ. Γεια σου.
παίρνεις λάθος μονοπάτι, κάνεις χιλιόμετρα παραπάνω. Κοιτάξτε, παιδιά. Μπράβο. Μπράβο. Συγχαρητήρια, μπράβο σας, συγχαρητήρια. Μπράβο, πολλά συγχαρητήρια. Για το χρόνο να είστε καλά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Γεια σου Νικόλα μου, καλά πήγε? Μια χαρά, εσύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να πάρω και ένα χυμό, μπορώ? Ευχαριστώ. Σαν βρήκατε χώμα και άσφαλτο, λέω, πήγατε γαμιόντα. Πώς πήγες εδώ? Στενά. Μπράβο. Ζωή. Γιώργη μου, εσύ είσαι τρένορ. Πέσαμε έξω λίγο στον χρόνο μας. Πόσο είπαμε? Είχαμε πει 1 ώρα, 1:30. Εντάξει. Νομίζω καλά είναι. Η διοργάνωση τέλεια. Και το χρόνο, παιδιά. Το χρόνο. Εσείς είστε οι καλύτεροι. Είστε οι καλύτεροι. Τι κάνετε, γεια σου, γεια. Τι λέει? Καλά. Τέλειος. Δημήτρης Σάκης. Γεια σου, γεια. Πήγε καλά. Μόνος Σε είσαι. γράφω έτσι, θα συζητείτε. Ναι. Όχι ρε, με την Νικολέτα, μόνο. Η Κουσαρή. Όχι, δεν το κάνει. Και εσύ και ζέστα με.